Καλή σας μέρα και ο Θεός να μας ευλογεί όλους. Το χρειαζόμαστε, γιατί γίνεται πάλι. Τώρα όλα τα είχαμε, έχουμε και το κοινό Πάσχα με τους παπικούς. Μάλιστα. Τι γίνεται με αυτό το θέμα, πατέρα μου? Η προαγγελθής απόφαση της ηγεσίας της Εκκλησίας μας για το κοινό εορτασμό του Πάσχα με τους Καθολικούς, αγαπητέ μου Στέφανε, αν και μιλά για αγάπη και χριστιανική ενότητα, μπορώ να πω είναι ένα από τα πιο σοβαρά βήματα για τη δημιουργία της παγκόσμιας Εκκλησίας της Φαντασικίας. Θα μου πείτε, είναι κακό πράγμα να είναι όλες οι χριστιανικές εκκλησίες ενωμένες σε μια πίστη? Αυτό δεν θέλει και ο Χριστός. Για αυτή την ενότητα δεν προσευχόμαστε εξάλλου όλοι? Αν και φαίνεται όμως λογικός ο στοχασμός αυτός και σωστή κίνηση η προσπάθεια ένωσης των χριστιανικών εκκλησιών, ωστόσο πίσω από όλα αυτά υπάρχει μια άλλη κρυφή ατζέντα που κάθε άλλο παραχριστιανική είναι, αγαπητέ μου Στέφανε. Πριν πούμε όμως στην ουσία του θέματος, επιτρέψτε μου να ρίξουμε μια μικρή ματιά στα αίτια. Ναι. Κάνει ένα αρκετά μεγάλο πλήθος ευσεβών Ορθόδοξων χριστιανών να αντιδρούν, και μάλιστα πολλές φορές με βιαιότητα, σε κάθε πράξη που έχει σχέση με τους Καθολικούς και συγκεκριμένα τον Πάπα. Τι είναι αλήθεια αυτό που νιώθουν όλοι αυτοί οι ευσεβείς άνθρωποι, ότι κρύβεται από πίσω και τους φοβίζει τόσο πολύ? Οι ανά τους αιώνες καταγεγραμμένες στην ιστορία πονηρές μεθοδεύσεις του Πάπα, που στόχευαν πρώτα στην υποταγή και μετά στην εξάλψη της Ορθόδοξης Εκκλησίας, ράγισε το ποτήρι της εμπιστοσύνης των Ορθοδόξων στην Καθολική Εκκλησία και ειδικά στο πρόσωπο του Πάπα. Έτσι, κάθε προσπάθεια που γινόταν στο παρελθόν προς την κατεύθυνση της ενότητας των δύο εκκλησιών αποτύχαινε παταγωδώς. Χαρακτηριστική είναι η περίπτωση των χριστιανών της Ορθόδοξης Εκκλησίας πριν την άρρωση της Κωνσταντινούπολης, που προτίμησαν τον θάνατο από τους Τούρκους παρά να υποταχθούν στον Πάπα. Ακούστε, Στέφανε μου. Προτίμησαν τον θάνατο από τους Τούρκους παρά να υποταχθούν στον Πάπα. Και μόνο το γεγονός αυτό ίσως θα έπρεπε να προβληματίσει σοβαρά τους προτεργάτες του κοινού εορτασμού του Πάσχα στην περίεργη, από πολλές απόψεις, χρονική αυτή περίοδο. Οι γεωπολιτικές εξελίξεις στην περιοχή μας, με την διαφαινόμενη στρατιωτική υπεροχή της Ρωσίας, που ταπεινώνει όλο και πιο πολύ κάθε μέρα την υπεροψία της Δύσης, σε συνδυασμό και με το σχίσμα που δημιουργήθηκε με τη Ρωσική Εκκλησία, με κάνει να πιστεύω ότι η προαναγγελθής εξαγγελία του Οικουμενικού Πατριαρχείου για από κοινού εορτασμό του Πάσχα με τον Πάπα κάθε άλλο παρασυνετή πράξη μπορεί να χαρακτηριστεί. Ήδη τα αρνητικά συναισθήματα του πλήθους των πιστών, που μιλούν πλέον για μέγα σχίσμα και όχι για μια απλή αποτύχηση από την κακοδοξία, πρέπει να ληφθούν, νομίζω, σοβαρά υπόψη πριν προκαλέσουν ανεξέλεκτες σχισματικές καταστάσεις. Το βλέπετε κι εσείς, πατέρα, ότι το διακύβευμα είναι ένα μεγάλο σχίσμα? Ναι. Πολλές μαρτυρίες των Αγίων μας, σαν αυτή του Αγίου Κοσμά του Τελού, που έλεγε τον Πάπα να καταράσετε, πάντα θα εμπνέει τους πιστούς και θα προκαλεί πολλές αντιδράσεις και επαναστάσεις για οποιαδήποτε κρυφή ή φανερή πράξη ενότητας της Ορθόδοξης Εκκλησίας με τους παπικούς. Η Ορθόδοξη συνείδηση ανά τους αιώνες δεν έπαψε ποτέ να φοβάται τον κρυφό σατανικό ρόλο που έπαιζε, παίζει και θα συνεχίσει να παίζει μέχρι τα έσκατα ο Πάπας. Από τα πρωτοφανή αντίθεστα συγχωροχάρια που εξέδιδε στο παρελθόν ο Πάπας, μέχρι τις αιματοβαμμένες σταυροφορίες τις οποίες πρωτοστατούσε και την άρρωση της Κωνσταντινούπολης με την οποία πίστευε ότι θα κατέληγε την Ορθόδοξη Εκκλησία, αλλά και άλλα πολλά στα οποία κυριαρχούσε πάντα το περίφημο παπικό δόγμα, ο σκοπός αγιάζει τα μέσα, δεν αφήνει πολλά περιθώρια να αποδεχτούν εύκολα σήμερα οι Ορθόδοξοι πιστοί μια τέτοια απόφαση για κοινό εορτασμό του Πάσχα με τον Πάπα, χωρίς σοβαρές και ανεξέλεκτες παρενέργειες. Μπορεί η πρόταση της Ορθόδοξης Εκκλησίας μας για κοινό εορτασμό του Πάσχα με τους Καθολικούς να έγινε με αγνές διαθέσεις. Ωστόσο, δεν πρόκειται να γίνει εύκολα πιστευτή ότι είναι δηλαδή ειλικρινής, γιατί όλοι πιστεύουν ότι είναι άλλη μια πολύ καλά καλωστημένη παγίδα του Βατικανού, που από πίσω της κρύβεται μια στιγερή μελλοντική απειλή. Κάνοντας μια μικρή παρένθεση, θα ήθελα να αναρωτηθούμε όλοι. Ο προηγούμενος Πάπας απομακρύνθηκε με πρωτοφανή τρόπο από τη θέση του δίθεν λόγω υγείας, αν και ήταν όρθιος στα καθηκοντά του. Ναι.
Ο σημερινός Πάπας μένει στη θέση του, αν και μεταφέρεται πολύ συχνά με αναπηρικό καρότσι. Χρειάζεται άραγε πολύ μυαλό για να αντιληφθεί κανείς τι ακριβώς ήθελαν κάποιοι να πετύχουν με την πρωτοφανή στα καθολικά δρόμενα παρέτηση του προηγούμενου Πάπα και την εγκαθίδρυση του νυν Πάπα Φραγκίσκου. Κάποια εξάλλου περίεργα γεγονότα, μόλις έγινε Πάπας, μαρτυρούν τις αληθινές προθέσεις και τα μελλοντικά σχέδια αφενός του κύριου Πάπα, αλλά και αυτών που τον ανέβασαν στην εξουσία. Θυμάστε, Στέφανέ μου, πού έγινε το πρώτο παπικό ταξίδι και τι χέρι φίλησε ο Πάπας σαν ευχαριστία όταν όλοι φιλούν το δικό του χέρι. Ο Γρίφος νομίζω ερμηνεύει πολλά. Ο σημερινός Πάπας, αγαπητέ μου Στέφανε, το είπα πολλές φορές και θα το επαναλάβω ξανά. Είναι ο πρώτος από τους 3 τελευταίους Πάπες που θα κυβερνήσουν τη Ρωμαϊκοκαθολική Εκκλησία. Η πενταρχία του Σκότους που κυβερνά μυστικά και ύπουλα αυτή τη στιγμή όλο τον πλανήτη και προωθεί τον φιλόδοξο στόχο να υπάρχει στο μέλλον μόνο μια παγκόσμια κυβέρνηση και μια παγκόσμια θρησκεία, η λεγόμενη πανθρησκεία, είναι αυτή που ανέβασε στον παπικό θρόνο τον τωρινό Πάπα Φραγκίσκο. Επιλέχθηκε και προωθήθηκε στην εξουσία για να ξεκινήσει τις προκαταρκτικές διαδικασίες της πανθρησκείας, αλλά και ό,τι άλλο θα χρειαστεί να κάνει σε θέματα πίστης, ηθικής και ελευθερίας, για να προσεγγίσει τους πάντες προκειμένου να τους ενώσει κάτω από μια εκκλησιαστική εξουσία, την δική του. Ο Πάπας είναι για αυτούς που τον προώθησαν ο ιδανικός αρχηγός να ηγηθεί της πανθρησκείας, διότι κατέχει τα 3 βασικά αξιώματα της απόλυτης κυριαρχίας, που είναι η πολιτική, η θρησκευτική και η οικονομική εξουσία. Είναι πολιτικός, αφού το Βατικανό είναι ανεξάρτητη χώρα, με δικούς της νόμους. Είναι θρησκευτικός αρχηγός της πολυπληθέστερης χριστιανικής κοινότητας που είναι η καθολική και τρίτον, έχει δική του τράπεζα, την Τράπεζα του Βατικανού, με την οποία ελέγχει και διαμορφώνει μαζί με άλλους κορυφαίους τραπεζίτες παγκόσμια γεγονότα. Έτσι, η ένωση όλων των θρησκειών υπό την ηγεσία του Πάπα είναι, σύμφωνα με τα σχέδια της σατανικής εξουσίας της πενταρχίας του Σκότους, η απόλυτη επιτυχία για την επίτευξη της παγκόσμιας εκκλησίας της πανθρησκείας, αφού, κατά γενική ομολογία, η θρησκευτική πίστη των ανθρώπων είναι το πιο δυνατό όπλο για να κατευθύνει κάποιος με επιτυχία τα φιλόδοξα σχέδιά του. Στην ιστορία του κόσμου, όσοι πολέμησαν την πίστη έχασαν. Αντίθετα, όσοι με δόλιο τρόπο τη χρησιμοποίησαν, απλά δεν έχασαν. Την πίστη αυτή θα χρησιμοποιήσει ακόμα και ο Σφόρος για να κερδίσει τον κόσμο και να ηγηθεί της παγκόσμιας πολιτικής εξουσίας μέσα από τον επερχόμενο Αντίχριστο. Γι' αυτό και θα κάνει πνευματικό αρχηγό της πανθρησκείας τον δικό του ψευδοπροφήτη, που θα είναι και ο τελευταίος Πάπας της Παγκόσμιας Εκκλησίας. Ο ψευδοπροφήτης θα είναι αυτός που θα προετοιμάσει όλη την ανθρωπότητα να αποδεχτεί και να υποδεχτεί τον Αντίχριστο σαν παγκόσμιο ηγέτη και να τον προσκυνήσουν όλοι σαν άβουλες μαριονέτες. Γι' αυτό και ο Αντίχριστος σε αυτόν τον Πάπα και ψευδοπροφήτη θα δώσει όλη την απόλυτη εξουσία να εξολοθρεύσει τότε όλους τους προφήτες του Θεού. Ο ένας σατανάς θα νυψώνει τον άλλο στα μάτια των ανθρώπων. Άρα λοιπόν, πατέρα μου, αν μου επιτρέπετε, ναι. Όταν έχουμε τέτοιο παρασκήνιο γύρω από τον Πάπα και προσκήνιο, πώς μπορούμε εμείς να μιλάμε για κοινό Πάσχα? Να συνεχίσω. Ναι. Ο ένας σατανάς θα νυψώνει τον άλλο στα μάτια των ανθρώπων, προκειμένου να πετύχουν αυτό για το οποίο τους δόθηκαν οι ηγεμονικές αυτές θέσεις. Ο ένας θα έχει εξουσία μέσα από τη θρησκεία και ο άλλος μέσα από την πολιτεία. Στη θρησκεία θα είναι ο ψευδοπροφήτης Πάπας και στην πολιτεία ο Αντίχριστος. Σκοπός τους θα είναι, αγαπητέ μου Στέφανε, να θυσιάσουν όσες περισσότερες ψυχές μπορούν στο βωμό του Εσφόρου. Όλα αυτά θα γίνουν. Είναι από τον Θεό να γίνουν. Αφού ο ίδιος θα τα επιτρέψει. Μα η αλήθεια
θα λάμψει ξανά. Και τότε ο ένδοξος Ιησούς θα έρθει να χωρίσει με δρεπάνι τα χλωρά από τα ξερά. Τα αγαπημένα πιστά και αφοσιωμένα σπλάχνα του Θεού από τα χαμένα και παραδομένα στον εσφόρο. Αυτό είδαν και τα προφητικά μάτια του Αγίου Κοσμάτου Ετωλού. Τον ρόλο δηλαδή που θα έπαιζε στα έσχατα χρόνια ο Πάπας και συγκεκριμένα ο τελικός Πάπας, που σαν ψευδοπροφήτης και συνεργάτης του Αντίχριστου, γι' αυτό είπε εκείνο το φοβερό ο Άγιος Κοσμάς ο Ετωλός, τον Πάπα να καταράστε. Ο κοινός λοιπόν εορτασμός του Πάσχα, που εξαγγέλθηκε σαν πρώτη φάση ενότητας Ορθόδοξων και Καθολικών, ούτε απλή ούτε τυχαία είναι. Είναι ένα από τα 3 μεγάλα θέματα που δόθηκαν σαν εντολή στον Πάπα Φραγκίσκο να εκπληρώσει όσο θα βρίσκεται στον παπικό θρόνο. Και τα 3 αυτά είχαν προετοιμαστεί κατάλληλα εδώ και πάρα πολύ καιρό. Αλλά περίμεναν την κατάλληλη στιγμή και τον δικό τους άνθρωπο στην εξουσία για να τα υλοποιήσουν και να τα επιβάλλουν σε όλους τους ανθρώπους μέσα από την συνεχή πλήση εγκεφάλου από τα μέσα μαζικής πληροφόρησης. Ας δούμε όμως με τη σειρά ποια είναι τα 3 αυτά θέματα που ήδη κατάφερε με επιτυχία να φέρει σε πέρας πριν τη λήξη της θητείας του ο Πάπας Φραγκίσκος. Ωραία. Θέλετε να μου δώσετε τη δυνατότητα, για να μην σας διακόπτω, γιατί τα ακούμε με πολύ πολύ ενδιαφέρον αυτά που λέτε, να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα τώρα που είναι 10:30 για να έχουμε ένα τεταρτάκι ακόμα στη διάθεσή μας, να μπορέσουμε να σας ακούσουμε, για να μην σας διακόψω μετά και να μπούμε σε αυτά τα 3 πολύ σημαντικά κομμάτια που θέλετε να αναλύσετε. Ωραία. Πάμε να κάνουμε ένα σύντομο διάλειμμα τώρα που είναι 10:30 και επιστρέφουμε σε πολύ πολύ λίγο με τη συνέχεια της εκπομπής μας. Πάμε. Να συνεχίσουμε λοιπόν για τα 3 αυτά θέματα που ήδη κατάφερε με επιτυχία να φέρει σε πέρας πριν τη λήξη της θητείας του ο Πάπας Φραγκίσκος. Πρώτον, επί των ημερών του Πάπα Φραγκίσκου απαξιώθηκε η αγιότητα και η αλήθεια της Αγίας Γραφής για την οικογένεια. Ό,τι δηλαδή ο Θεός έκανε άντρα και γυναίκα. Ποτέ στο παρελθόν αυτό δεν αμφισβητήθηκε από το Βατικανό. Με τη σιωπηλή συνένεση τώρα του Πάπα, η Καθολική Εκκλησία αποδέχτηκε, ή για να μην κατηγορήσω όλο το σύνολο της Καθολικής Εκκλησίας, να πω για τον Πάπα. Ότι ο Πάπας αποδέχτηκε την κατάργηση των 2 φύλων στην ανθρώπινη μας ύπαρξη. Όπως μας δημιούργησε ο Θεός και αποδέχθηκε την ύπαρξη και τρίτου φύλου. Προσβάλλοντας έτσι την πρώτη και θεμελιώδη αρχή της οικογένειας που είναι ο γάμος ανάμεσα στον άντρα και τη γυναίκα, επιτρέποντας κατά παράβαση του Θείου Νόμου και άλλες μορφές γάμου. Είναι σωστό αυτό, αγαπητέ Στέφανε? Συνέβη? Φυσικά και όχι. Δεύτερον, δεν υπερασπίστηκε με το κύρος που έχει, το παγκόσμιο κύρος, την αγγελική αθωότητα των μικρών παιδιών και χωρίς και καμία αντίδραση η διαμαρτυρία αποδέχτηκε και πάλι σιωπηλά την ανήθικη διδασκαλία της σεξουαλικότητας και μάλιστα της διαστροφής στα μικρά αθώα παιδιά. Ξέρετε τι συνέβη και τι διδάσκονται στη Γαλλία. Σε λίγο αυτά θα διδάσκονται και εδώ στην Ελλάδα. Ήδη το έχουμε αποδεχτεί, το έχουμε αναλύσει αυτό. Έχασε προφανώς αυτό που είπε ο Χριστός. Όποιος σκανδαλίσει ένα των μικρών τούτων των αθώων, καλύτερα να κρεμάσει πέτρα στο λαιμό του και να πνιγεί. Αυτό υπόθηκε στην Αγία Γραφή. Το λυπηρό είναι ότι στην κατηφόρα αυτή δυστυχώς δεν αντέδρασαν, ακολουθώντας το παράδειγμα του Πάπα, ούτε κανείς από τους Ορθόδοξους ηγέτες, αρχιερείς και πατριάρχες, προκαλώντας τη θλίψη του Θεού για την αναξιότητά τους και ότι από εδώ και πέρα θα επιτρέψει δίκαια να συμβεί. Τρίτον, η προαναγγελθής εξαγγελία του Οικουμενικού Πατριαρχείου για κοινό εορτασμό του Πάσχα μεταξύ Ορθοδόξων και Καθολικών ήδη θεωρείται από πολλούς σαν η πιο μεγάλη προσωπική επιτυχία του Πάπα Φραγκίσκου. Έστω και αν φάνηκε ότι ήταν πρόταση της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Αυτό έγινε για να βληνθούν οι αντιστάσεις των Ορθοδόξων πιστών και αποδεχτούν χωρίς αντιδράσεις και αντιστάσεις την ενότητα των 2 εκκλησιών μέσα από κοινό εορτασμό και κατακολουθία, προσέχτε, και κατακολουθία της μετάληψης της Θείας Κοινωνίας από το ίδιο Άγιο Δισκοπότηρο που αποτελεί
και την έμπρακτη πλέον φάση της ενότητας. Το αντιλαμβάνεστε αυτό? Ανεξάρτητα λοιπόν αν αυτό γίνει ή όχι το 2025, επιτρέψτε μου να επισημάνω τώρα κάποια τραγικά αποτελέσματα που θα ακολουθήσουν. Έρχεται μεγάλο σχίσμα στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Όχι σαν αυτό που συνέβη με την Εκκλησία της Ρώμης, όπου η μεγαλύτερη Ορθόδοξη χριστιανική κοινότητα της Ρωσίας διέγραψε την υπόλοιπη Ορθόδοξη Εκκλησία από τα διπτυχά της. Το επερχόμενο σχίσμα θα είναι τόσο μεγάλο και τόσο ανεξέλεγκτο, με τόσες πολλές πνευματικές παρενέργειες, που η Ορθοδοξία στο σύνολό της θα διχαστεί. Ο μεν Πάπας θα μισηθεί ακόμα πιο πολύ από τους Ορθόδοξους Χριστιανούς, ο δε Οικουμενικός Πατριάρχης και όλοι οι Ορθόδοξοι εκκλησιαστικοί ηγέτες που θα τον ακολουθήσουν θα χαρακτηριστούν προδότες της πίστης και της Ορθόδοξης Εκκλησίας και μαριονέτες του Βατικανού. Η αντίδραση θα ξεκινήσει στην αρχή σαν η πιο σοβαρή και πιο επικίνδυνη αποτύχηση των ευσεβών από τις εισερχόμενες κακοδοξίες και μετά θα πάρει την μορφή σχίσματος που σαν χιονοστιβάδα θα πλήξει με ηλικιώδη ταχύτητα όλα τα Ορθόδοξα Πατριαρχία. Οι ευσεβείς άνθρωποι σαν χαμένοι θα αναζητούν πιστούς Ορθοδόξους αρχιερείς και ιερείς για να ξεκουράσουν την πληγωμένη και απογοητευμένη καρδιά τους από τα κομμάματα των εκκλησιαστικών αρχηγών. Πολλοί τότε θα στραφούν στην Ορθόδοξη Ρωσία για να αναπαυθούν και θα τη ζητήσουν να ηγηθεί της σωστής Ορθόδοξης πίστης. Το χάσμα ανάμεσα στους πιστούς και τις εκκλησίες τους θα μεγενθυνθεί και θα πάρει επικίνδυνες διαστάσεις. Οι ξαφνικές, ωστόσο, γεωπολιτικές ανατροπές που θα συμβούν στην Ευρώπη, αγαπητέ μου Στέφανε, και οι απροσδόκητες και πρωτοφανείς σε καταστροφική δύναμη γεωλογικές αναταράξεις σε συνδυασμό με την οικονομική κατάρρευση θα πληγώσουν την Αμερική και θα αλλάξουν τα πάντα σε παγκόσμιο επίπεδο. Η πιο μεγάλη Ορθόδοξη υπερδύναμη με ταχύτητα στραπής θα ταπεινώσει την Δύση και θα επιβληθεί πολιτικά και εκκλησιαστικά σε όλα εκείνα τα Ορθόδοξα κράτη των οποίων οι ηγέτες τάχθηκαν δουλικά με την πλευρά του Πάπα. Στο Βατικανό θα ανυψωθεί μια μέρα η σημαία της μεγάλης Ορθόδοξης υπερδύναμης και στο φανάρι το αίμα θα απειλήσει τη ζωή του Οικουμενικού Πατριάρχη. Κανένας, μα κανένας από όλους εκείνους που θα συμμετέχουν στο προσχεδιασμένο έργο της Ένωσης δεν πρόκειται να βγει αλόβητος. Γιατί απλά δεν είναι αυτό αυτή τη στιγμή το θέλημα του Θεού. Τα σχέδια ωστόσο του Ιωσφόρου για μια παγκόσμια θρησκεία, την παθρησκεία, όπου ο αρχηγός θα είναι ο δικός του σατανικός ψευδοπροφήτης και τελευταίος Πάπας, θα υλοποιηθούν στο εγγύς μέλλον και πριν το τέλος των 7 επταετιών, όπου ο Αντίχριστος θα κυβερνά όλο τον κόσμο σαν πολιτικός αρχηγός. Για να επανέλθουμε όμως στη φοβερή σημερινή πραγματικότητα, θα ήθελα να πω ότι κανείς από όλους αυτούς που προετοιμάζουν τα γεγονότα για να γίνουν όπως αυτοί τα θέλουν, σκέπτονται λάθος και πράττουν λάθος. Σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα από τώρα θα επιτρέψει ο Θεός να γίνει ο αναμενόμενος μέγας γάμος με προσκεκλημένους όλη την ανθρωπότητα. Γαμπρός θα είναι ο πανικός, νύμφη η απελπισία και κουμπάρος ο όλεθρος. Τα δύο δαχτυλίδια που θα βάλω στα χέρια τους είναι ο λιμός και ο λιμός, δηλαδή η πείνα και οι λιμώδεις αρρώστιες. Το κρασί που θα πιούν και θα κεραστούν όλοι είναι η οργή και η δικαιοσύνη του Θεού για την υπέρμετρη ασέβεια που επέδειξαν όλοι, πολιτικοί, εκκλησιαστικοί και λοιποί, κατά του θεϊκού νόμου του. Το θλιβερό πολεμικό τοπίο θα είναι εντυμένο στα σκοτεινά χρώματα των πολλαπλών οικονομικών καταρρεύσεων. Και τα βεγγαλικά της γιορτής
θα είναι οι θανατηφόρες βόμβες της καταστροφής που θα κάνουν κάποιες χώρες παραγκουπόλεις. Αφού, Στέφανέ μου, η μόνη δύναμη που θα μπορούσε να ανατρέψει το σκηνικό αυτό, δηλαδή η μετάνοια, δεν είναι πλέον αποδεκτή σχεδόν από κανένα. Τότε νομίζω, όποιος έχει μυαλό και καταλαβαίνει, ας προετοιμάσετε. Ναι. Ο Θεός θα προστατέψει αυτούς που τον αγαπούν, τον σέβονται και τηρούν το Άγιο θέλημά του. Το εγγύς μέλλον, αγαπητέ μου Στέφανε, θα αναδείξει την αλήθεια των γεγονότων. Αυτά ήθελα να πω. Θέλω να ρωτήσω το κάτι. μέγα θέμα που ταλανίζει αυτή τη στιγμή την Ορθόδοξη Εκκλησία. Θέλω να ρωτήσω κάτι, επειδή αναφέρατε το ρόλο τον οποίο θα παίξει στο μέλλον η Ρωσία ως προασπιστής της Ορθοδοξίας. Επειδή είδαμε πριν από λίγο καιρό τον πρόεδρο της Ρωσίας που πολλές φορές τοποθετείται ανοιχτά και είναι ξεκάθαρη η πίστη του, η ορθόδοξη χριστιανική πίστη του, να κρατάει και να σπάζεται το Κοράνι. Αυτό πώς το βλέπετε εσείς, πατέρα Ελπίδη? Είναι σαφές ότι ο Πούτιν είναι σε μια μεγάλη χώρα που άλλοι είναι χριστιανοί και άλλοι είναι μουσουλμάνοι. Σωστά? Ναι, σωστά. Έχει 16 εκατομμύρια μουσουλμάνους στη Ρωσία. Άμπραβο. Σαν πρόεδρος πολιτικός πρέπει να σεβαστεί όλους. Σαφώς. Σωστά? Σαφώς. Και αυτό πρέπει να το δείξει. Και έμπρακτα. Ναι. Οι πολιτικές κινήσεις δεν έχουν καμία σχέση όμως με τις θρησκευτικές κινήσεις του καθενός ατόμου σαν πρόσωπο με συγκεκριμένη πίστη και με συγκεκριμένη θρησκευτικότητα. Ναι. Ο Πούτιν, ξέρουμε όλοι ότι είναι ευσεβής. Ξέρουμε ότι αγαπά την Εκκλησία. Ξέρουμε ότι δεν δέχτηκε τα ομόφυλα ζευγάρια. Σωστά? Σωστά είναι. Επέτρεψε σε κανέναν να διδάξει ανουαλίες στην πατρίδα του? Όχι. Επέτρεψε σε κανέναν να διδάξει ηθικές διαστροφές στα μικρά αθώα παιδιά? Όχι. Συμφωνούμε σε αυτά. Επομένως, θα πρέπει λοιπόν να αναλογιστούμε αυτή τη στιγμή τι κρύβεται πίσω από όλα αυτά. Και το μόνο που θα μπορούσα να επαναλάβω, το είπα βέβαια και άλλες φορές στο παρελθόν, είναι ότι αυτή τη στιγμή ο Θεός είναι πολύ λυπημένος για τα σατανοκρατούμενα χριστιανικά κράτη. Μήπως θέλετε να με πείσετε ότι είναι χριστιανικά αυτά τα κράτη? Όχι, δεν θέλω. Απλά εγώ το σχόλιο μου, επειδή εγώ αυτά τα οποία λέτε, ξέρετε ότι συμφωνώ στο πώς έχει προασπιστεί την οικογένεια, την χριστιανοσύνη, ο Πούτιν. Απλά εμένα προσωπικά μου χτύπησε άσχημα ο ασπασμός. Όχι το ότι κράτησε το Κοράνι, γιατί σαφώς και πρέπει να σεβαστεί και όλοι σεβόμαστε την πίστη των άλλων, ασχέτως αν διαφωνούμε. Αλλά ο ασπασμός ήταν αναγκαίος. Δηλαδή θα μπορούσε να το έχει αποφύγει τον ασπασμό του Κορανίου. Εμείς όλοι πάντα πολύ εύκολα μπορούμε και κρίνουμε. Απλά δεν μπορώ, συγγνώμη που σας διακόπτω, απλά έτσι για το διάλογο αυτό κάνουμε. Απλά δεν μπορώ ποτέ να φανταστώ έναν ηγέτη μουσουλμάνο τύπου Ερντογάν να φιλούσε τον Σταυρωμένο, για παράδειγμα. Άλλο οι τρομοκράτες τύπου Ερντογάν και άλλο χριστιανικά λέτε συμπεριφέρεται πολιτική τύπου Πούτιν και Σαντάμ. Πώς λέγεται αυτός κάτω στην Συρία? Πώς λέγεται? Ο Άσαντ. Τι έκανε αυτός? Τι είναι, μουσουλμάνος ή χριστιανός? Μουσουλμάνος είναι ο Άσαντ. Και όμως, ποιος υπερασπίζεται την ορθόδοξη κοινότητα? Ναι. Εντάξει, σαφώς, ναι, οκ. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι είναι κοινή πολιτική των μεγάλων πολιτικών να σέβονται μεν όλες τις θρησκείες, αλλά να κρατούν τη δική τους πίστη. Μάλιστα. Οκ, εγώ το δέχομαι σαν απάντηση δική σας, ναι. Πατέρα μου, θέλω θερμά να σας ευχαριστήσω την ευλογία σας. Ο Θεός να μας ευλογεί και μάλλον θα ήθελα πολύ να μας ευλογήσει τώρα για να μας δώσει 3 σοβαρά πράγματα. Να μας δώσει τώρα δυνατότητα σιωπής και προσευχής. Γιατί αυτά που έρχονται στο πολύ ταχύ εγγύς μέλλον δεν είναι αυτά που θα ήθελε κανείς άνθρωπος για να περάσει όμορφα και ευτυχισμένα. Μάλιστα. Σας το ξανάπα ότι είναι θέλημα Θεού αυτή τη στιγμή η Ρωσία, ό,τι θέλει να λέει ο καθένας, να ταπεινώσει την επιρμένη οφρή
της σατανικής Ευρώπης. Άντε να το δούμε. Να είστε καλά, πατέρα μου. Σας ευχαριστώ θερμά. Σας μαζί σας. Καλή σας ημέρα.